συγκεκριμένος στόχος και συγκερασμός τέχνης και επιστήμης. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα αποδεχτούμε εκπρόσωπο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Τρικάλων, τον κύριο Παπακοσταντίνου. Καλησπέρα σας. Η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Τρικάλων χαιρετίζει το τρίτο Διεθνές Συνέδριο Artians για τη Φωνή. Ξέρετε, από όλα τα σχολεία μας και τους εκπαιδευτικούς μας, το μήνυμα που παίρνουμε είναι ότι πλέον η τάξη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πάντα ήταν δύσκολο το έργο του εκπαιδευτικού. Όμως τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα μετά τον COVID, η τάξη είναι πάρα πολύ δύσκολη στη διαχείρισή της. Ο εκπαιδευτικός, εκτός από τον ρόλο που έχει να μεταλαμπαδεύσει τη γνώση, καλείται να κάνει και πολλά άλλα πράγματα. Καλείται πολλές φορές να ασκήσει το ρόλο του γονέα. Καλείται να παίξει το ρόλο του ψυχολόγου, του κοινωνικού λειτουργού, να γίνει διαμεσολαβητής σε διάφορες καταστάσεις που προκύπτουν για να μπορέσουν να βρεθούν λύσεις. Όλο αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο και χρειάζεται να έχει στη φαρέτρα του πάρα πολλά όπλα. Ένα από αυτά είναι και η φωνή, η σωστή διαχείριση της φωνής. Και πιστεύω το συνέδριο αυτό που ακριβώς γίνεται για τη φωνή θα βοηθήσει τους εκπαιδευτικούς μας ώστε και να ενδυναμώσουν τη φωνή τους, να μπορούν να τα διαχειρίζονται σωστά, όταν επέρχεται η κόπωση να βρίσκουν τρόπους να την διαχειρίζονται και να την ξεκουράζουν, ώστε έτσι να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στο πάρα πολύ δύσκολο έργο τους. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά την Artians για την διοργάνωση αυτού του συνεδρίου και για την τιμή που μας έκανε να γίνει εδώ στα Τρίκαλα για δεύτερη φορά και μάλιστα να συμμετέχουν στα εργαστήρια, τα φωνητικά που θα ακολουθήσουν οι εκπαιδευτικοί μας δωρεάν και να ευχηθώ καλή επιτυχία στα εργαστήρια. Να είστε καλά. Καλησπέρα πλέον σε όλους. Θα ήθελα, ως πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του Τρίτου Artians Διεθνού Συνεδρίου για τη Φωνή, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διευθυντές, τον κύριο Τρικάλη και τον κύριο Παπακοσταντίνου ως εκπρόσωπος, μην είμαι και ανακριβής, που παρευρίσκονται εδώ σήμερα. Είναι πολύ σημαντική η συμμετοχή σας και τον κύριο Λάπα. Κύριε Λάπα, εσάς είστε τόσο αγαπητός, είσαστε κάθε μέρα εδώ πέρα, είσαστε μέρος πλέον της διοργάνωσης. Οπότε είσαστε, δεν βλέπω καν τη διαφορά στον κύριο Λάπα. Έτσι. Θα ήθελα λοιπόν να επισημάνω το πόσο σημαντική είναι η συμμετοχή σας, διότι εμείς εστιαζόμαστε σε μία ομάδα των επαγγελματιών φωνής. Οι εκπαιδευτικοί, στους οποίους έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία, γιατί ως μέλη μιας διεπιστημονικής ομάδας, ανθρώπων που ασχολούνται με τη φωνή, έχουμε δει τεράστια προβλήματα και πολύ μεγάλες παθήσεις σε ανθρώπους, σε εκπαιδευτικούς. Και δυστυχώς, όσο και να προσπαθούμε να εφιστήσουμε την προσοχή και να κάνουμε τον κόσμο να ενδιαφερθεί γι' αυτό, τελικά ενδιαφέρονται μόνο όταν δημιουργηθεί πρόβλημα, αλλά τότε είναι αργά. Δηλαδή, υποτίθεται ότι τρώμε καλά, φροντίζουμε την διατροφή μας, γιατί υπάρχει ένα πρωτόκολλο, το οποίο λέει, αν κάνω αυτά, θα αρρωστήσω. Το ίδιο συμβαίνει και με τη φωνή. Και ένας εκπαιδευτικός αυτά τα κάνει κάθε μέρα. Δεν ξέρει ποιο είναι το πρωτόκολλο, δεν ξέρει πώς ακριβώς μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του, τη φωνή του. Γιατί στην τελική, η φωνή των εκπαιδευτικών είναι αυτή που θα κεντρήσει το ενδιαφέρον ή όχι των μαθητών. Και έρευνες δείχνουν ότι ο τόνος της φωνής αυτού που θα μιλήσει θα κάνει τον άλλο να ενδιαφερθεί ή όχι. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Ευχαριστώ την προσοχή όλων. Είναι σημαντικότατο οι εκπαιδευτικοί και για το δικό τους well-being, για την δική τους
Ποια είναι η ελληνική λέξη τώρα, μου θυμίζω λίγο αυτό που έλεγε η Βασιλιάδου. Πώς το λέτε εσείς εδώ στην Ελλάδα, γιατί δεν θυμάμαι πώς το λέμε εμείς εκεί στην Αμερική. Ευημερία, ευεξία, μπράβο. Γιατί η κακή ποιότητα φωνής επηρεάζει και την ποιότητα της καθημερινότητας. Θέλω να πω ότι είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από την εξέλιξη του Τρίτου Συνεδρίου. Κάναμε ένα τεράστιο άλμα. Πέρσι είχε γίνει ένα πολύ μεγάλο άλμα με τα εργαστήρια. Πέτυχε. Και φέτος αποφασίσαμε ότι αυτά τα εργαστήρια θέλουμε να τα αφιερώσουμε στους εκπαιδευτικούς της πόλης. Γιατί εδώ είναι η έδρα μας, εδώ ζούμε κάποιοι από εμάς και μας ενδιαφέρει το πώς οι τοπικοί ανταποκρίνονται και τι εργαλεία έχουν. Θα ήθελα να συνεχίσουμε λοιπόν. Θα καλέσω την κυρία Τσούτσια για να μας παρουσιάσει την εξαιρετική εισήγησή της. Εμείς την είδαμε στο άνοιγμα του PDF που μας έδωσε, της παρουσίας του PowerPoint. Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε θερμά όλους. Καλησπέρα και από μένα σε όλους σας. Θα ήθελα να συγχαρώ την Οργανωτική Επιτροπή για την άρτια και άψογη διοργάνωση ενός τόσο σημαντικού και ξεχωριστού πραγματικά συνεδρίου που πραγματοποιείται για τρίτη συνεχή χρονιά στην πόλη των Τρικάλων. Και να σας ευχαριστήσω για τη δυνατότητα που μου δίνετε να παρουσιάσω ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα που μας απασχολεί όλους καθημερινά. Το σημερινό λοιπόν θέμα της παρουσίασής μου είναι η φωνή ως εργαλείο διαχείρισης της επικοινωνίας. Η φωνή λοιπόν είναι το εργαλείο της ομιλίας μας. Η ομιλία μας βοηθάει να επικοινωνούμε καθημερινά στον εργασιακό μας χώρο, στο προσωπικό μας, με την οικογένειά μας, με τους συναδέλφους μας. Προσπαθούμε με την επικοινωνία τι να κάνουμε. Προσπαθούμε να μεταφέρουμε την ιδέα μας, το μήνυμά μας, να μεταφέρουμε τις σκέψεις μας στους ανθρώπους με τους οποίους επικοινωνούμε. Αυτός λοιπόν ο τρόπος ονομάζεται επικοινωνία. Σημαντικό ρόλο όμως στην σωστή μετάδοση του μηνύματος στο συνομιλητή μας παίζει ο τόνος της φωνής και στο επαγγελματικό και στο προσωπικό επίπεδο. Πώς θα μεταφέρουμε το μήνυμα, όχι τι θα πούμε, αλλά ο τόνος της φωνής μας. Και μας αναδεικνύει έτσι και αξιόλογους ομιλητές. Τα χαρακτηριστικά της φωνής. Αρχικά θα σας επισημάνω τα 4 βασικότερα χαρακτηριστικά που έχει η φωνή μας. Είναι η χρειά, η ένταση, το ύψος και η διάρκεια, τα οποία παίζουν σημαντικό ρόλο στο πώς επικοινωνούμε καθημερινά με τους άλλους ανθρώπους. Η χρειά. Ας ξεκινήσουμε με τη χρειά της φωνής. Ακούμε χρειά. Πρώτα, για να μην είμαστε μόνο στο θεωρητικό μέρος, θα σας δώσω και στην πράξη να καταλάβετε ακριβώς τι είναι η χρειά της φωνής. Μας βοηθάει να ξεχωρίσουμε 2 ήχους ίδιας έντασης που προέρχονται από διαφορετικές πηγές. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Έχουμε 2 μουσικά όργανα. Έχουμε την κιθάρα και το πιάνο. Παίζουν την ίδια νότα και τα 2 μουσικά όργανα στην ίδια ένταση. Πώς λοιπόν γίνονται διακριτοί οι ήχοι? Γιατί γίνονται από τη διαφορετική χρειά των ήχων που παράγουν τα 2 αυτά μουσικά όργανα. Και συγκριτικά ακόμα ένα άλλο παράδειγμα. Στην εργασία μας, με τους φίλους μας, στην οικογένειά μας, ακόμα και με κλειστά τα μάτια, στον επαγγελματικό μας χώρο, μπορούμε να ξεχωρίσουμε τις φωνές από τους συναδέλφους μας, από τους φίλους μας, χωρίς να τους βλέπουμε. Γιατί τους ξεχωρίζουμε από τη χρειά που έχουν τη διαφορετική οι φωνές τους. Βλέπετε λοιπόν ότι η χρειά της φωνής ορίζει την ταυτότητά μας, ότι μας προσδιορίζει. Ο τρόπος δηλαδή, όλα αυτά γίνονται με τη σωστή χρειά της φωνής. Δίνουμε στην επικοινωνία το δικό μας χρώμα.
Δεύτερο χαρακτηριστικό, το λέει και η ίδια η λέξη, είναι η ένταση της φωνής. Το πόσο δυνατά ή πόσο σιγά ηχεί μία φωνή. Τόσο υψηλή όσο και η χαμηλή φωνή, να ξέρετε ότι δεν συμβάλλουν στην καλή επικοινωνία με τον συνομιλητή μας. Φωνή η οποία ηχεί ακραία δυνατά, φανερώνει άγχος, φανερώνει ένταση, φανερώνει συναισθηματική φόρτιση. Και το αντίθετο, φωνή που με τα βίας ακούγεται, ούτε αυτή είναι η σωστή φωνή. Γιατί φανερώνει στεναχώρια, φανερώνει λύπη, πόνο. Άρα, πού καταλήγουμε? Ομοιομορφία στην ένταση, δηλαδή η φωνή μας να μιλάμε μονίμως δυνατά ή μονίμως σιγανά, κάνει τη φωνή μας αποθητική, ακόμα κι αν η χρειά της είναι ωραία. Άρα, πού καταλήγουμε? Οι χρωματισμοί, οι κυματισμοί στη φωνή μας προτείνονται ως η καλύτερη λύση. Δηλαδή, η ένταση της φωνής πρέπει να έχει χρωματισμό. Ούτε συνεχώς δυνατή, ούτε σιγανή να είναι. Τώρα πάμε σε ένα πολύ, θέλω λίγο να εστιάσετε την προσοχή σας, σημαντικό χαρακτηριστικό της φωνής. Είναι το ύψος. Το ύψος, λοιπόν, της φωνής τι δηλώνει? Δηλώνει πόσο υψηλός οξύς ή χαμηλός βαθύς είναι ένας ήχος. Λέμε στην όπερα, στη χοροδία, είναι οξύφωνος ή αντίθετα λέμε είναι βαθύφωνος. Επηρεάζει, θα σας πω και παράδειγμα μετά για να καταλάβετε και ποιες είναι οι πιο αξιόπιστες φωνές. Επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό την επικοινωνία, γιατί η βαθιά φωνή να γνωρίζετε ότι καλλιεργεί ευχάριστα και θετικά συναισθήματα. Η υψηλή φωνή δημιουργεί θυμό, άγχος στο συνομιλητή μας. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, μάλλον μία μελέτη Καναδών ερευνητών, ποιες φωνές πολιτικών προτιμούν οι ψηφοφόροι. Και βλέπω έχουμε και αιρετούς εδώ στην σημερινή μας ομιλία. Σύμφωνα λοιπόν με την μελέτη των Καναδών ερευνητών, οι ψηφοφόροι προτιμούν πολιτικούς με χαμηλή και βαθιά φωνή. Γιατί προτιμούν τις χαμηλού τόνου βαθιές φωνές? Γιατί φανερώνουν, εμπνέουν αξιοπιστία. Η χαμηλή βαθιά φωνή εμπνέει αξιοπιστία, εμπνέει εμπιστοσύνη και είναι τα χαρακτηριστικά ενός ηγέτη. Αυτό έδειξαν οι μελέτες Καναδών ερευνητών. Τα ίδια για την ίδια φωνή έδειξαν ότι προτιμούν οι μαθητές από τους εκπαιδευτικούς. Προτιμούν χαμηλού τόνου βαθιές φωνές. Δεν προτιμούν υψηλές οξύς φωνές. Γιατί είναι αυτό που σας είπα, δημιουργούν θυμό και άγχος. Οι βαθιές φωνές είναι πιο ευχάριστες. Θα μου πείτε τώρα, άρα καταλήγουμε ότι πάλι οι εναλλαγές του ύψους χρωματίζουν την ομιλία μας. Θα μου πείτε τώρα, κάποιος εκπαιδευτικός ή κάποιος πολιτικός, και σωστό θα είναι το ερώτημά σας, δεν έχει χαμηλού τόνου βαθιά φωνή. Τι σημαίνει? Δεν είναι καλός εκπαιδευτικός ή δεν είναι καλός πολιτικός? Όχι. Μπορεί να γίνει γιατί οι φωνές βελτιώνονται. Η φωνή μας μπορεί να βελτιωθεί. Πώς? Υπάρχουν ασκήσεις διαφραγματικών αναπνοών που βελτιώνουν τη φωνή. Περισσότεροι από εδώ θα το έχετε ακούσει ένα παράδειγμα που θα σας είναι γνωστό με τον κορυφαίο Αθηναίο ρήτορα και πολιτικό της αρχαιότητας, τον Δημοσθένη. Ο Δημοσθένης είχε γεννηθεί με καχεκτική σωματική διάπλαση και βραδύγλωσσος. Τέλος πάντων, μία μέρα αποφάσισε να γίνει ρήτορας και όπως όλοι ξέρουμε ήταν ένας κορυφαίος Αθηναίος ρήτορας και πολιτικός της αρχαιότητας. Έτσι αποφάσισε να εξασκήσει λοιπόν τη φωνή του, μιλώντας, έχοντας βάλει βότσαλο στο στόμα του. Έκανε καθημερινές ασκήσεις πρακτικές, με αποτέλεσμα να καταφέρει να γίνει ένας από τους μεγαλύτερους πολιτικούς της αρχαιότητας. Άρα η φωνή μας μπορεί να βελτιωθεί. Και πάμε στο τελευταίο χαρακτηριστικό της φωνής, που είναι η διάρκεια.
Η διάρκεια των ήχων μπορεί να ποικίλει από μικρή και κοφτή ως μεγάλη και παρατεταμένη. Τι είναι η διάρκεια? Ακούμε συχνά τους συνομιλητές μας να λένε αυτές είναι παύσεις ανάσας, λέγονται. Αυτές οι παύσεις ανάσας υποδηλώνουν ότι ο συνομιλητής μας έχει άγχος. Ο συνομιλητής μας διακατέχεται από βιασύνη, εκνευρισμό, όταν διακόπτει την ομιλία του με τα παρατεταμένα Άρα, καλό είναι να αποφεύγουμε τις παύσεις ανάσας. Γιατί διαταράσσουν τον ηρμό που έχουμε εκείνη την ώρα του λόγου μας, με αποτέλεσμα να αλλοιώνεται το νόημα της πρότασης που θέλουμε να πούμε. Τώρα, η μεγάλης διάρκειας φωνής τραβάει τις λέξεις, με αποτέλεσμα να δείχνει αβεβαιότητα και ατολμία. Άρα, πού καταλήγουμε πάλι? Η μετρημένης διάρκειας φωνή μπορεί να υποδηλώνει αυτοπεποίθηση, σιγουριά, ισορροπία, αισιοδοξία. Όπως βλέπετε λοιπόν, σε όλα τα χαρακτηριστικά που σας προανέφερα και τα 4, χρήζει να είμαστε ούτε υψηλά, ούτε χαμηλά. Πάντα η φωνή μας να είναι μετρημένη και στα 4 χαρακτηριστικά. Τώρα θα σας πάω σε ένα πολύ ενδιαφέρον, εκτός από τα 4 χαρακτηριστικά που ανέφερα, ο ρυθμός της φωνής. Θέλω λίγο να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στο ρυθμό της φωνής. Ο ρυθμός της φωνής τι είναι? Ο ρυθμός της φωνής μας καθορίζει ποιες από τις λέξεις επιθυμούμε να τονίσουμε σε μία πρόταση, έτσι ώστε να αλλάξει η απόδοση του νοήματος του λόγου. Προσέξτε λίγο εδώ, σας έχω ένα παράδειγμα. Χαρακτηριστικό θα έλεγα. Κάθε φορά που θα τονίζω τη λέξη που σας έχω επισημάνει με κόκκινο, θα αλλάζει το νόημα της απόδοσης του νοήματος της πρότασης. Ξεκινάω με το πρώτο. Γιατί να μην βγάλω εγώ εσένα για δείπνο απόψε? Με το που τονίζω το γιατί, η πρόταση δίπλα, το νόημά της, σημαίνει ότι έχεις κάποιο πρόβλημα μαζί μου. Δεύτερο παράδειγμα. Γιατί να μην βγάλω εγώ εσένα για δείπνο απόψε, σημαίνει αντί να πας μόνη σου. Τρίτο. Γιατί να μην βγάλω εγώ εσένα για δείπνο απόψε, αντί για γεύμα αύριο. Και το τέταρτο παράδειγμα. Γιατί να μην βγάλω εγώ εσένα για δείπνο απόψε, εννοεί όχι αύριο βράδυ. Βλέπετε λοιπόν, κάθε φορά που τονίζω μία λέξη, κάτι άλλο υπονοώ. Πιστεύω ότι είναι χαρακτηριστικό και σας βοήθησε αρκετά αυτό το παράδειγμα. Η φωνή αποκαλύπτει. Η φωνή λοιπόν αποκαλύπτει πολλά περισσότερα από τα ίδια μας τα λόγια. Ο ρόλος της φωνής μας, να ξέρετε ότι οτιδήποτε επηρεάζει, είμαστε στεναχωρημένοι, είμαστε χαρούμενοι, είμαστε ερωτευμένοι, είμαστε οτιδήποτε, χαρά, ενθουσιασμό, έμπνευση, όλα αντικατοπτρίζονται στην ενέργεια της φωνής μας. Όλα αποτυπώνονται στη φωνή. Εδώ θέλω λίγο να δώσετε προσοχή σε αυτό που έλεγε και ο Πίτερ Ντράκερ. Το πιο σημαντικό στην επικοινωνία είναι να ακούς αυτό που δεν λέγεται. Δηλαδή, πολλές φορές δεν έχει σημασία τι μας λέει ο άλλος, αλλά έχει σημασία πώς μας το λέει. Πόσες φορές έχει έρθει κάποιος συνομιλητής μας και πριν ολοκληρώσει, ο τρόπος που έρχεται να μας το πει μας προκαταβάλει θετικά ή αρνητικά. Άρα προσέχουμε τον τρόπο με τον οποίο λέμε. Δηλαδή, τα λεγόμενά μας επηρεάζονται καθοριστικά από τον τρόπο με τον οποίο εκφέρονται από τη φωνή. Όχι τι λέμε, αλλά πώς το λέμε. Και τώρα εδώ θα πάμε σε ένα πολύ σπουδαίο τρίπτυχο της επικοινωνίας που μας αφορά όλους μας καθημερινά. Είναι το τρίπτυχο της επικοινωνίας του Άλμπερτ Μεχράμπιαν, καθηγητής ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο University of California του Λος Άντζελες. Βλέπετε 3 στήλες με 3 στοιχεία της επικοινωνίας.
Θα δούμε εδώ, με μελέτες που έχουν γίνει, πόσο επηρεάζει το κάθε ποσοστό την επικοινωνία μας. Βλέπετε, ο τόνος της φωνής αποτελεί το 38% της επικοινωνίας. Η γλώσσα του σώματος και εκφράσεις του προσώπου, το 55%, και τα λεγόμενά μας, μόλις της τάξης 7%. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι αυτά που λέμε έχουν το μικρότερο ποσοστό στο τι θέλουμε να πούμε, πώς θέλουμε να μεταφέρουμε το μήνυμά μας. Άρα, η μη λεκτική επικοινωνία, δηλαδή η γλώσσα του σώματος, οι κινήσεις μας, οι εκφράσεις του προσώπου μας και ο τόνος της φωνής μας, επηρεάζουν την επικοινωνία μας 93% και ένα μόλις 7% το τι λέμε. Άρα, λοιπόν, συμπεραίνουμε ότι τα συναισθήματα, τις απόψεις και τη συμπεριφορά των ατόμων τις αντιλαμβανόμαστε όχι από τις λέξεις, αλλά κυρίως από τη γλώσσα του σώματος και τον τόνο της φωνής. Είναι αυτό που γνωρίζουμε όλοι, Rule of Personal Communication. Είναι ο κανόνας της προσωπικής επικοινωνίας. 38, 55 και 7. Θέλω εδώ να σας επισημάνω, ξανά πάλι με μελέτες που έγιναν του καθηγητή Άλμπερτ Μεχράμπιαν που σας προανέφερα, πολύ ενδιαφέρον είναι στην τηλεφωνική επικοινωνία. Στην τηλεφωνική επικοινωνία δεν βλέπουμε τον συνομιλητή μας, ούτε τις εκφράσεις του προσώπου του, ούτε τις κινήσεις. Τι ακούμε? Ακούμε μόνο τη φωνή του. Εδώ αποδείχτηκε ότι οι άνθρωποι εμπιστεύονται στην τηλεφωνική επικοινωνία, που ήδη είμαστε στην εποχή, θα έλεγα, συνέχεια χρησιμοποιούμε την τηλεφωνική παρά τη διαζώσης επικοινωνία. Περισσότερο από τα λεγόμενα επηρεάζει ο τόνος της φωνής σε ποσοστό 85%. Καταλαβαίνετε τι μεγάλο ποσοστό επηρεάζει στην τηλεφωνική επικοινωνία ο τόνος της φωνής. Και κλείνοντας την εισήγησή μου, τελικά, με όλα αυτά που ακούσαμε, ποια είναι η φωνή της επιτυχίας? Η φωνή, λοιπόν, της επιτυχίας είναι η φωνή που προσελκύει την προσοχή. Είναι η φωνή που εμπνέει εμπιστοσύνη όταν μιλάμε με τον συνομιλητή μας. Είναι η φωνή που πείθει, είναι η φωνή που παρακινεί. Αποτελεί σημαντικό εφόδιο στις διαπροσωπικές μας σχέσεις, τόσο στο επαγγελματικό σου και στο προσωπικό περιβάλλον, γιατί αναδεικνύει την αξία μας ως ομιλητές. Φεύγοντας λοιπόν από εδώ σήμερα όλοι, με βάση αυτά που ακούσαμε, ας ανακαλύψουμε όλοι μας την αληθινή μας φωνή και να τη χρησιμοποιούμε αποτελεσματικά στην καθημερινότητά μας. Πώς να μιλάμε ώστε να μας ακούν πραγματικά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά το ποσοστό αυτό που έλεγε είναι συγκλονιστικό αν το σκεφτείτε, ότι τις περισσότερες φορές όταν μιλάτε, η πληροφορία δεν είναι αυτό που λέτε, αλλά είναι αυτό που βλέπω εγώ και αντιλαμβάνομαι από το σώμα σας, τη στάση του σώματός σας, τις μικροκινήσεις και πίσω από τον τόνο της φωνής σας. Οπότε, στην πραγματικότητα, εάν είσαι παρατηρητικός, ο άλλος δεν μπορεί να σου κρυφτεί. Καταλαβαίνεις το ψέμα κατευθείαν. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι υπάρχει μια ειδική, ποιο είναι η λέξη, ένα τμήμα στο FBI, οι οποίοι κάνουν αυτό ακριβώς. Παρατηρούν όλες αυτές τις μικροκινήσεις και καταλαβαίνουν πότε λέτε ψέματα. Οπότε πρέπει να σας εκπαιδεύσουμε εσάς τους πολιτικούς. Ναι. Βαθιές φωνές, μπράβο, ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα για την επικοινωνία. Πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε πόσο σημαντική είναι η φωνή.
για όλους εμάς που θέλουμε να επικοινωνούμε με περισσότερο κόσμο, πώς μπορείς να εμπνέεις ασφάλεια, γιατί αυτό είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Εάν δεν εμπνεύσω ασφάλεια στον απέναντί μου, τότε δεν θα με ακούσει, θα μου επιτίθεται. Ας προχωρήσουμε λοιπόν τώρα στο πρακτικό μέρος, στο οποίο θα έχουμε ασκήσεις. Η κυρία Τρέβλια θα ξεκινήσει με μία πολύ μικρή παρουσίαση και μετά θα κατεβούμε όλοι εδώ κάτω, θα μαζέψουμε λίγο το πόντιουμ γιατί νομίζω ότι δεν χρειάζεται και μετά θα κατεβούμε όλοι για να κάνουμε πρακτική εδώ κάτω. Κυρία Τρέβλια. Να έρθουμε εδώ κάτω. Ποιοι θέλετε, νιώθετε την ανάγκη να δουλέψετε πρακτικά? Λειτουργεί. Ωραία. Ξαναβρήκα μικρόφωνο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν την συναυλία της χοροδίας Τρικάλων Voci Intonate. Όπως είπαμε πριν, θα μας τραγουδήσουν ελληνικό ρεπερτόριο αλλά και ουκρανικό, που μας το έστειλαν οι Ουκρανοί συνθέτες για αυτήν την συγκεκριμένη βραδιά. Οπότε είναι και μία πρώτη πανελλαδική εμφάνιση αυτού του ρεπερτορίου εδώ. Ήθελα να πω ότι όλη αυτή η πολυθεματική δράση είχε ως στόχο να κατανοήσουμε ότι μπορεί τα μεγάλα πολιτικά, κοινωνικά, οικονομικά κεφάλια, αυτοί που παίζουν με τις μοίρες των λαών, να κάνουν το δικό τους παιχνίδι, αλλά οι λαοί είναι που τα πληρώνουν όλα. Εμείς είμαστε που υποφέρουμε μέσα σε αυτό. Και αν δεν υπάρχει αλληλεγγύη λαών, γιατί είναι μόνο ο άνθρωπος για τον άνθρωπο. Αυτό το έχουμε δει έμπρακτα όλοι μας και νομίζω ότι η πόλη το έχει δει το τελευταίο καιρό. Είναι ο άνθρωπος για τον άνθρωπο και αν σταματήσουμε να αγαπάμε και να νοιαζόμαστε εμείς για το διπλανό μας,
νομίζω ότι κανένας δεν πρόκειται να μας φροντίσει. Το ξέρουμε αυτό κατά βάθος μέσα μας. Μόνο ο ένας για τον άλλον. Αυτό λοιπόν υποστηρίζουμε. Ότι εμείς οι άνθρωποι πρέπει να είμαστε για τους υπόλοιπους λαούς. Καλή ακρόαση. Καλησπέρα και από εμάς, Δημοτική Χοροδία Τρικάλων και Βότσι Ιντονάτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που έγινε από τα μέλη του τρίτου RTNs για αυτή τη συμμετοχή μας. Χαιρόμαστε που παίρνουμε μέρος. Ακούσαμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα και εργαστήρια και εισηγήσεις και πραγματικά θα μας φανούν πολύ χρήσιμα, διότι οι χοροδοί κατά το 90% είναι ερασιτέχνες, που σημαίνει ότι προσπαθούν παραπάνω από τις δυνατότητές τους και ευχαριστούμε πολύ για αυτό που κάνετε εδώ σε εμάς. Ευχαριστούμε. Να πω βέβαια ότι το ρεπερτόριό μας περιλαμβάνει τραγούδια που έχουν αναφορά στον πόλεμο, είτε είναι εβραϊκά, έχουν γραφεί από Ισραηλίτες, είτε είναι κάποιοι ύμνοι, είτε φυσικά είναι Θεοδωράκης, που είναι ο κατεξοχής συνθέτης που έχει ασχοληθεί και έχει πει πολλά για την ελευθερία των λαών. Και φυσικά περιλαμβάνουν και δύο ουκρανικά τραγούδια, τα οποία έχουν έρθει από σπουδαστές του Πανεπιστημίου που λειτουργούσαν καιρό του πολέμου και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσαν τη δυνατότητα να ασχοληθούμε με μια γλώσσα που δεν την είχαμε ξαναπροσπαθήσει να πούμε. Καλή ακρόαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα με τη σειρά μου να δώσω ένα αναμνηστικό στην κυρία Ελένη Ζιάκα, που είναι η μαέστρος της Δημοτικής Χοροδίας. Πολλά συγχαρητήρια. Αυτό είναι ένα αναμνηστικό για σας, για τη συμμετοχή σας στην πολυθεματική δράση Κραυγή του Πολέμου. Και πολλά συγχαρητήρια στη Χοροδία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την πιανίστα μας, την κυρία Ευαγγελία Αργυροπούλου, η οποία είναι καθηγήτρια συνοδός πιάνου σε σχήματα στο Δημοτικό Οδείο Τρικάλων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, έχω και τους ακούει. Είναι η ώρα των αναμνηστικών, πρώτα απ' όλα. Στην πολυθεματική δράση, όπως είπαμε, συμμετείχαν αρκετές ομάδες καλλιτεχνικές από τον Δήμο Τρικάλων και αυτός ήταν ο σκοπός, μια επικοινωνία καλλιτεχνική και πολιτιστική μεταξύ δύο πόλεων, των Τρικάλων και του Χαρκόβου. Σε αυτό η συμμετοχή των ομάδων των καλλιτεχνικών εδώ έκαναν πραγματικότητα επί της ουσίας το εγχείρημα αυτό. Εγώ τουλάχιστον νιώθω πάρα πολύ περήφανη που οι καλλιτεχνικές ομάδες εδώ του τόπου των Τρικάλων έχουν αυτό το επίπεδο, την ποιότητα, που μπορούν χωρίς ντροπή να επικοινωνούν με χώρες του εξωτερικού. Γιατί έχουν όλες τις προδιαγραφές. Και αυτό εμένα με ενθουσιάζει πάρα πολύ. Και παρόλο που δεν είμαι γέννημα θρέμαν που λένε εδώ πέρα, πολύ θα ήθελα να γίνω μετανάστρια, εσωτερική μετανάστρια στα Τρίκαλα. Με τη σειρά μου θα ήθελα να δώσω ένα αναμνηστικό συμμετοχής στην εθελοντική ομάδα Τρικάλων, που πάντα είναι δίπλα μας από το πρώτο συνέδριο, μας βοηθά, μας υποστηρίζει, τα παιδιά και οι μεγαλύτερες ηλικία, αλλά είναι πάντα δίπλα μας. Και θα ήθελα, κύριε Λάπα, να το παραλάβετε εσείς εκ μέρους της ομάδας, καθώς δεν βρίσκεται κάποιος άλλος. Δεν πήγαν όλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Από ό,τι βλέπετε έχουμε εδώ την ελιά, το σύμβολο της ειρήνης, και πραγματικά δεν μπορούσε να υπάρχει καλύτερος επίλογος από αυτό που ζήσαμε εδώ απόψε, σε αυτό που το τριήμερο, όχι συνέδριο, φεστιβάλ θα έλεγα, ενώνουμε όλοι μας τις ευχές και τις προσευχές μας και μουσικά
και με τη συνείδησή μας στο να λήξει αυτή η τρέλα που υπάρχει, αλλά που δυστυχώς αναζωπυρώνεται και σε άλλα σημεία της γης, γιατί τα συμφέροντα είναι περίεργα. Και ελπίζουμε γρήγορα τα χρώματα που θα φοράμε να είναι τα άσπρα, όπως είναι της χορδίας μας, και όχι τα μαύρα που αυτές πολλές μητέρες και πολλές σύζυγοι, παιδιά, αυτή τη στιγμή φοράνε. Επιτρέψτε μου να πω και να συγχαρώ, χωρίς να καταχράσουμε τον χρόνο σας, ότι ευχαριστώ πολύ, ότι φέτος παρευρέθηκα στο συνέδριό σας, όχι όπως τις προηγούμενες που δεν γνώριζα πώς ήταν, επειδή λόγω της ιδιότητας κάνουμε τους χαιρετισμούς και αυτά, αλλά συνειδητά, γιατί είδα τις προηγούμενες χρονιές τι ακριβώς δουλειά γινότανε. Και πραγματικά ξεπεράσετε τον εαυτό σας, θερμά συγχαρητήρια. Για μας είναι ως Δήμος Τρικαίων το ότι το κάνετε και στηρίζετε το επίπεδο, το πολιτισμικό, κοινωνικό, πολιτικό επίπεδο εδώ πέρα των Τρικάλων, για μας είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλουμε να συνεχίσουμε αυτή τη συνεργασία, ειλικρινά, γιατί σας γνωρίζω πάρα πολύ καιρό, γνωρίζω ότι σκέφτεστε out of the box, ότι μαζεύετε ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή καινοτόμο στο επίπεδο και της φωνής και την χρήση της φωνής, με διαδραστικότητα, με τη βιωματικότητα και όλα αυτά που κάνετε. Γνωρίζω ότι έχετε ήδη καταθέσει προτάσεις αυτά να γίνουν σε επίπεδο... Παρακαλώ, έχω υποβολέα. Ναι, σε επίπεδο, αυτό είναι για τους εκπαιδευτικούς και θα το κάνουμε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, γιατί το μεγαλείο είναι δουλεύουμε συλλογικά, δουλεύουμε όλοι μαζί ως partners που λέτε εκεί πέρα, και αυτό είναι κάτι το οποίο δείχνει το πώς μπορεί να κάνουμε πράγματα πολύ ωραία και πολύ μεγάλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας θαυμάζω, συγχαρητήρια, πάντα άξιοι και πάντα ικανοί. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Μαρίνα. Καθώς είμαστε 4 μέσα στην εταιρεία, είναι καλό φυσικά έτσι να εμφανιστούμε και μια φορά, γιατί συνήθως εμφανιζόμαστε οι δύο Ειρήνες, η μεγάλη και η μικρή. Η Μαρίνα Θεοδωροπούλου. Καλησπέρα σας. Εγώ δεν είμαι πάρα πολύ καλή έτσι, στα λόγια. Έχω εδώ ένα αναμνηστικό για το Σύλλογο Τρικαλινών Ζωγράφων. Γίνεται μία έκθεση δίπλα με έργα που έχουν θέμα την κραυγή του πολέμου στο διοικητήριο. Νομίζω αυτή την ώρα είναι ανοιχτή. Αν θέλετε μπορείτε να πάτε να ρίξετε. Είναι ανοιχτή, κυρία Στέλιο? Ναι. Είναι ανοιχτή η έκθεση αυτή τη στιγμή. Αν υπάρχει κάποιος να παραλάβει το αναμνηστικό αυτό? Όχι, θα το... Α, πολύ ωραία. Πρέπει να είναι δίπλα, ναι. Δεν τους... βλέπω μια κυρία που κατεβαίνει. Ωραία. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ορίστε. Και τέλος, θα ήθελα να δώσουμε αυτό το αναμνηστικό στην κυρία Μαρία Γαντετσάκη και την χορευτική της ομάδα Dance Space για την εξαιρετική συμμετοχή τους στην πολυθεματική δράση. Δεν ξέρω αν είναι εδώ η κυρία Γαντετσάκη ή κάποιος άλλος. Μπορεί να το παραλάβει. Εντάξει. Πάντως, ήθελα κλείνοντας όλες αυτές τις δράσεις, το συνέδριο, την πολυθεματική δράση και αυτή την τρίτη μέρα που είμαστε όλοι εδώ, θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε αρχικά που είστε εδώ. Είναι πολύ σημαντικό που βλέπουμε ότι αγκαλιάζετε αυτές τις δράσεις και να σας πούμε ότι όταν είχαμε πρώτο σκεφτεί την πολυθεματική δράση, είχαμε στο νου μας τον πόλεμο που γίνεται στην Ουκρανία. Δεν ξέραμε ότι μέχρι να πραγματοποιηθεί θα είχε ξεσπάσει κι άλλος ένας μεγάλος πόλεμος. Σε κάθε περίπτωση ελπίζουμε να λογικευτούν η πολιτεία, η πολιτική και να ηρεμήσουν τα πράγματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πριν κλείσουμε και σας αποχαιρετήσουμε οριστικά, γιατί δεν ξέρω, φέτος στο συνέδριο αυτό το μικρόφωνο το έχουμε ερωτευτεί. Πριν κλείσουμε, θέλουμε να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στον κύριο Στέλιο Καραγιώργο. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε δίπλα μας. Και τον Γιώργο τον Καλούδη, ναι. Ο Γιώργος ο Καλούδης είναι πάντα σε όλες τις δράσεις.
supporter, αλλά εδώ βρίσκεται πάντα ο κύριος Στέλιος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χωρίς τη δική σας την βοήθεια και υποστήριξη, δεν θέλω να πω, θα βάλω τα κλάματα. Παρακαλώ. Ναι. Και ένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Δήμητρα Κούκκινο. Καλή σας συνέχεια. Καλό σας βράδυ. Του χρόνου. Αισίως.